Για πέστε μου λοιπόν, για ποια Ευρώπη μωρέ μου μιλάτε ενωμένη? Δείχτε μου μια ενωμένη Ευρώπη. Όταν εγώ έχω το Χαζαρότουρκο που τον εχαϊδεύει η Γερμανία και εγώ ψωνίζω τον εθνικό μου πλούτο, το ψεύτικο είναι αυτό που λένε οι μουτζούρες του Υπουργείου Οικονομικών, ψωνίζω 35% του εθνικού μου πλούτου για αμυντικά συστήματα, σφαίρες για να διατηρώ ένα ολόκληρο στρατό, ενώ η Γερμανία δεν έχει. Τι να τις επιτεθούν οι Βέλγοι, οι Ολλανδοί, οι Αυστριακοί, οι Ελβετοί, οι Ιταλοί, οι Γάλλοι, ποιος διάλογος να επιτεθεί? Και αντί τελικά να προστατεύσουμε τα σύνορα τα ευρωπαϊκά, άντε να βγάλεις τα μάτια σου Ελλάδα και θα λέμε και τις μπουρδες μας στα κανάλια και θα στηρίζεις και την Τουρκιά. Και θα μου λες τελικά, θέλετε να ακούσετε και κάτι άλλο? Οι ευρωβουλευτές, οι Έλληνες, αυτοί οι ρουφιάνοι που τόσα χρόνια τους ψηφίσατε και πηγαίναν στην Ευρωβουλή, έχουμε στοιχεία στην κεντρική που ψηφίσαν πρώτοι να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξαναψηφίστε ευρωβουλευτές του ΚΚ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ να πάνε. Ψηφίστε τους να πάνε. Τώρα βγάζουμε λίστα ποιοι ευρωβουλευτές των κομμάτων των άθλιων που είναι και κινούνται στην Ελλάδα, των ευρεοκομμάτων, αυτό το γελίων από κομμάτων, ψήφισαν πρώτοι να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μπει και το Μπουρούντι, ρε παιδί μου, μια χαρά είναι. Μας κάθεται το Μπουρούντι, μια χαρά είναι. Να μπει και South Africa, ρε. Να μπει και η Νέα Ζηλανδία. Είναι λίγο μακριά, αλλά και τι έγινε. Ευρώπη είναι και αυτή. Δεν αντιλαμβάνεσαι τη γελιότητα που συμβαίνει? Καταλαβαίνετε τι έχει συμβεί και είναι θέματα να κουβεντιαστούν, να συζητηθούν, να μπουν σε social media και να τους τινάξετε τις γελίες απόψεις στον αέρα από αυτά τα ανώμαλα ζώα. Οι Έλληνες ευρωβουλευτές ψήφισαν να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς το ακούτε? Αν δεν είναι Έλληνες, δεν το βλέπετε ότι δεν είναι Έλληνες. Πού ήταν ρε η Ευρώπη? Γιατί δεν τα κάνει η Ευρώπη? Γιατί δεν τα κάνει ένα Συμβούλιο Ευρωπαϊκό να μιλήσει? Δεν μιλάτε ρε στην Έλληνες. Είδατε κανένα Ευρωπαϊκό Συμβούλιο να μιλήσει? Λέει εκείνος ο ξεφτυλισμένος ο Τούρκος, εδώ λέει παιδιά το Αιγαίο το μισό είναι δικό μου. Μίλησε κανένα Ευρώπη? Μίλησε. Έχουμε τόσες υπηρεσίες που έχουμε με δικά μας λεφτά στερεώσει. Μίλησε καμία? Είδατε να μιλήσει καμία? Όχι. Είδαμε ότι οι συνεταίροι αυτή τη στιγμή μας κλέβουν και μας έχουν κάνει τη ζωή ακόμα χειρότερη, γιατί ο Έλληνας πολίτης... Χρήστο μου, ρωτάω ένα πράγμα. Είμαστε μια εταιρεία και... Χρήστο, άκουσε με. Εάν πάθει κάτι το ευρώ, δηλαδή τη στιγμή που έχουμε μια κοινοπραξία του ευρώ και τον πλούτο μας, που σημαίνει μας ενδιαφέρει όλους μαζί, προστατευόμαστε όλοι μαζί γιατί έχουμε κοινό ταμείο. Δεν ξέρω το καταλαβαίνετε, είναι συγκεκριμένο. Μένουμε σε ένα σπίτι. Θέλοντας και εμείς, γουστάρει δεν γουστάρει ο καθένας τον άλλον, πρέπει να προστατεύουμε το σπίτι μας. Νομίζω το σπίτι μας είναι η Ευρώπη. Ωραία. Και ρωτάω, τα σύνορα της Ελλάδος είναι σύνορα Ευρώπης, ναι ή όχι? Αν δεν είναι, δεν ξέρω τι κάνω στην Ευρώπη. Γιατί δεν το ξέρω στην Ευρώπη? Να μου δώσετε τον πλούτο μου να πάνε να πνιγείτε όλοι μαζί. Χαζαρόσκυλα. Πέσε μου, γιατί πληρώνω τόσα χρήματα στην Ευρώπη τόσα χρόνια? Μου έχετε πιει το αίμα και έχω παραδώσει τον πλούτο μου και έχω ένα χαζάρο σαν και εσάς απέναντί μου και του παίρνετε και το μέρος.